Περίμενε λίγο. Καλώς ορίσατε στα 10 κουμπιά. Καλώς ορίσατε στα 10 κουμπιά. Μην στο survival μου. Εντάξει, πάμε στο level. Εγώ θα πάω πρώτος. Level 1 πάμε. Μπήκες. Περίμενε. Πήρα ένα κουμπί. Πάτησες κουμπί. Πήρα ένα κουμπί. Άστο, κι εγώ το πήρα. Το ίδιο έχεις. Παίζει. Περίμενε. Νίκησα. Level 2. Μισό λεπτό. Εσύ είσαι στο level 2. Α, περίμενε. Δεν φτιάξεις τίποτα ακόμα. Εγώ φταίω. Φύγε. Το πέρασες. Ναι, το πέρασα. Σταμάτα λίγο, θέλω εγώ να τα περνάω. Γιατί να τα περνάς εσύ? Γιατί όλα εσύ θα τα περνάς. Όχι. Σταμάτα. Λοιπόν, πέρασε όλο αυτός. Λοιπόν, χάρη. Εγώ θα το περάσω αυτό. Πέρασες. Ξέρεις πώς? Τι. Ναι, ξέρω. Παίρνουμε πέτρα και το τέτοιο. Εγώ όμως θα το κάνω. Εντάξει. Μην την πάρεις. Γιατί? Γιατί εγώ θα το κάνω. Ωραία, Την φίλε. πήρες. Ωραία. Φτιάξε τώρα ένα Εσύ κουμπί. την πήρες. Εσύ την πήρες. Φτιάξε ένα κουμπί. Εγώ όμως θα την περάσω. Εντάξει. Ωραία, θα τα πάμε να αλλάξει. Έχεις το ναι, αλλά και την επόμενη θα περάσω εγώ γιατί πέρασε στα 3. Εγώ θα περάσω. Τι έπαθε τώρα. Θεούλη μου. Είσαι με το πίνω τα μούτρα σου. Μην με χτυπάς. Άσε μας μωρέ Μιχάλη. Ωραία, φίλε. Φύγε. Ε, Εγώ θέλω να την περάσω. Έλα, πήγαινε. Την πέρασα. Μπράβο. Τώρα Level γύρισα 4. τα τσέπ. Μάλλον μόνο ένα έχει κάτι αυτό που χρειαζόμαστε. Ψάχνε. Μόνο ένα έχει αυτό που χρειαζόμαστε. Ψάχνε. Το πήρε. Τι έχεις. Μην φτιάξεις τίποτα χωρίς εμένα. Too late. Όπα, sorry. Θεούλη μου. Μπήκε. Πατ. Sorry. Πειράζει. Όχι. Εντάξει, αυτή όμως την περνάς εσύ. Τελικά είναι πολύ εύκολο αυτό το πράγμα. Όχι, Μιχάλη, δεν είναι καθόλου εύκολο, ειδικά εδώ. Ναι, εδώ μόνο. Τα άλλα ήταν εύκολα, τα περάσα. Πρέπει να σπάσουμε την πέτρα. Πέτρα είναι. Πατρότουβλο είναι. Χειρεύει. Το σπάω εγώ. Σπάστε. Έχει ένα chest. Ναι. Αλλά πρέπει να σπάσουμε και το πάνω. Εσύ σπάστε. Το σπάς. Ναι, φύγε εσύ. Έχει ένα κουμπί. Ωραία. Εσύ θα μπεις, εντάξει. Εντάξει, βάλτε. Γιατί είναι η σειρά σου, αλλά στο επόμενο εγώ θα μπω. Βάλε. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Μπες. Πάντως είναι εύκολο αυτό. Ναι. Άμα το πατήσει ο ένας, μπαίνουν και οι δύο. Τώρα είμαστε στο level 6. Είσαι κι εσύ. Ναι, εγώ Πού είμαι. είσαι. Εγώ είμαι σε ένα άλλο μέρος. Α, Τι κάνουμε. πού είσαι. Α, περίμενε. Περίμενε. Α, πρέπει να πατήσουμε και οι δύο το κουμπί. Εγώ δεν έχω τίποτα. Εσύ έχεις. Περίμενε, αυτό ήταν έτσι, 100%. Να σπάσουμε την πόρτα. Σπάω στην πόρτα. Εντάξει. Εσύ έχεις κάτι. Εγώ κάτι που θα μπορούσε να μας βοηθήσει ή όχι. Έχεις αυτό. Α, ναι. Πήγαινε στο table. Περίμενε. Μου το δίνει. Πήγαινε Έχεις στο table. table. Ναι, δώσε μου. Πάρε. Ξέρω τι πρέπει να κάνουμε. Εγώ θα βάλω το redstone, εσύ φτιάξε ένα pressure plate. Ένα pressure plate. Ναι. Δεν το έφτιαξε. Τώρα πήρα 3 κουμπιά. Τι πειράζει. Βάλω ένα κουμπί στην πόρτα τότε. Πρέπει να περάσουμε και οι δύο. Να το πατήσουμε και οι δύο. Το πάτησα. Πάτα το κι εσύ. Περίμενε. Πρέπει να το πατήσεις και εσύ για να έρθεις εκεί που είσαι. Αυτή η ηλίθια πόρτα. Ένα λεπτό θα δει. Εντάξει, μπήκα. Εντάξει, περίμενε. Τώρα απλώς είναι ένα κουμπί. Πολύ εύκολο. Μπες. Σε περιμένω. Ωραία. Φύγε λίγο. Τι κάνουμε ακριβώς. Περίμενε, σκεφτώ. Η πόρτα πού είναι. Α, ξέρουμε, Μιχάλη, ξέρω τι κάνουμε. Τι. Πρώτα απ' όλα πρέπει να μαϊνάρουμε το... Όχι, sorry. Το ποιο. Το diamond για να φτιάξουμε ένα Μα δεν pickaxe έχουμε diamond. πίσω σου.
Α, ναι. Για να φτιάξουμε ένα πίκα. Φτιάχνω ένα pickaxe για να πάρουμε iron και μετά θα σπάσουμε το obsidian. Μα Μη Μιχάλη, εγώ έχω pickaxe. Πρέπει να σπάσουμε το obsidian. Ναι, για μένα... Εσύ έχεις τα εξίνα. Πού τη βρήκες? Τέλος πάντων. Το διαμάντι τώρα τι θα το κάνουμε? Θα φτιάξουμε διαμαντένια ξύνα. Μπα, ξέχνα... Όχι. Α, έλα, άνοιξε και αυτό να περάσει. Περίμενε, μάλλον χρειαζόμαστε... Γιατί Πέρασες. δεν έχω... Πέρασες. Ναι, τώρα προσπαθώ να σπάσω τον οψιδιανό. Με το χέρι. Αφού δεν έχω κάτι άλλο. Εσύ τώρα τι σπάς, γιατί τα σπάς? Έχεις δύο αξίνα. Περίμενε. Έχεις δύο αξίνα. Βρήκα τι πρέπει να κάνουμε. Τι, Και το κάνα όλο λάθος για κάποιο λόγο. τι πρέπει να κάνουμε? Πρώτα απ' όλα θα σου φτιάξω μια πέτρινη αξίνα. Sorry. Λοιπόν, Πού θα τη βρεις την πέτρα? Φτιάξε. νάτι. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε το iron. Δώσε μου την αξίνα. Μισό. Ούτε μία δεν θα έχω. Θα έχεις. Δεν μας φτάνει το iron. Φτιάξε μου. Τότε γιατί έχεις εσύ πέτρινη? Δώσε μου την Πάρε, πέτρινη. τώρα, την πέταξα. Την Σταμάτα. ξύλινη. Όχι, τι Α, τέτοιο. εσύ θα έχεις την ξύλινη. Δεν πήραμε τίποτα. Εδώ πέρα, σπάστο. Πού? Τον οψιδιανό. Α, δεν σπάει με ξύλινη. Αργά σπάει όμως το ξυδιανός. Ναι. Ακόμα το σπάω. Α, μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Έλα λίγο εδώ. Χάλι. Να το αφήσω. Άστο. Τι? Να σπάσεις αυτό. Ποιο αυτό? Ποιο? Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Ναι. Άσε με, πάτησε το κουμπί. Ναι, 100% φτάσαμε. Πάντα το έχεις κι εσύ. Το έχω πατήσει. Πού είσαι? Εγώ είμαι σε ένα δωματίο και με κάτι τέτοιο. Περίμενε, μην κάνεις κάτι. Βρήκα το κουμπί. Γιατί το πατάς? Δεν το πάτησα το κουμπί, Πού απλά είσαι? το βρήκα. Τι, εδώ πέρα, πού είναι το κουμπί? Το έχω εγώ. Το έχεις? Ναι. Περίμενε, μην περάσουμε εδώ. Πού είναι, να το δω? Να το. Α, Το έβαλα. εντάξει. Να περάσουμε. Τώρα Ναι. είναι το τελευταίο και νίκης ένα δωμάτιο στο κύριο. Όχι, δεν το μιμηθήκες. Πού είσαι? Εσύ που είσαι. Θα περιμένεις λίγο. Όχι ρε φίλε. Τι, πού είσαι? Sorry. Περίμενε. Είναι πάλι αυτό με το Πήρες μπόουλο. το κουμπί. Ποιο κουμπί? Το κουμπί το πήρες. Εσύ δεν έχεις το κουμπί. Το πήρες ή όχι? Λοιπόν, έρχομαι σε λίγο. Μισό λεπτό. Α, μπορώ να πάρω ένα κύβο ερυθρόλεπτο. Πήρα. Μην πάρεις τίποτα. Ψάχνω. Έλα λίγο, βοήθησέ με εδώ. Τι Στα έχει? chest. Με τι? Έχει κάτι chest και μάλλον κάτι θα μας έχει. Δεν Όχι, μπορεί εγώ τώρα πρέπει να ανοίξω αυτό το μέρος. Α, βρήκα. Τι βρήκες? Τι Το θα κουμπί. κάνω? Το κουμπί βρήκες. Να σου πω τι Εγώ βρήκα. έχω ένα κύβο ερυθρόλεπτο. Μπράβο, κάτω τα. Θα μας χρειαστεί. Συγγνώμη, θέλω να ανοίξω το chest. Έλα Μιχάλη, ξέρω, πάμε. Τι βρήκες, τι πρέπει να κάνουμε? Όχι, αλλά βρήκα κάτι καλύτερο. Πάντως ωραία είναι αυτό το μάτι. Ναι, μπράβο στο map maker, παιδιά. Μπράβο. Γιατί πρέπει να έχεις πάντα την αξία? Θα σου δώσω, σταμάτα, μην σπάσει Ούτε τίποτα. μην τις βρίσκεις κι εσύ. Μιχάλη, θα σου δώσω, θα σου φτιάξω μια καινούρια. Σπάω κι εγώ. Να, πάρε μια πέτρινη. Έλα, δώσε. Με την πέτρινη σπάσε... Περίμενε. Με την πέτρινη... Όχι τον οψιδιανό. Σπάσε το iron. Εδώ, σπάστα. Πού είναι? Εδώ, να το. Το σίδερο, σπάστα. Επειδή σπάει πιο γρήγορα. Θα σου πω γιατί. Λοιπόν. Ωραία. Να σπάσω εδώ τώρα. Περίμενε, όχι, μην σπάσει τίποτα. Τώρα χρειαζόμαστε ένα φούρνο. Νάτος. Γιατί? Για να ψήσουμε το iron και να φτιάξουμε μια σιδερένια αξίνα. Και μετά θα σπάσουμε το diamond για να σπάσουμε τον obsidian μετά. Βασικά ξέχνα το, έλα. Όχι, μη! Τι, να μην περάσουμε από εδώ? Πέρασε από εδώ τώρα, τι Να να κάνω. περάσεις? Ναι, μισό, να πάρω το iron. Να περάσουμε? Τώρα. Έτσι κι αλλιώς δεν τα πέρασα. Congrats. Το πέρασα αυτό. Εσύ τέλειωσε? Τελειώσαμε το level και τώρα αυτό μας πετάει diamonds. Πού? Εσύ που είσαι? Έλα, εδώ είμαι. Εγώ είμαι σε αυτό το πράγμα. Έλα,
Μιχάλη! Πού είσαι? Να με! Μην κάνεις κάτι. Λοιπόν, πάτα εσύ τα κουμπιά, αυτά. Μου πήρα διαμάτι. Μιχάλη, περίμενε! Περίμενε, πρώτο πατήσεις κάτι. Εκεί πέρα, Έχει πάρα πολλά. δες με! Εκεί πέρα, όταν το πατάς σου πετάει ένα gold. Εδώ πέρα σου πετάει diamonds. Πού σου πετάει gold εδώ? Ναι. Τα άλλα έχεις αυτό. Μην πατήσει ακόμα εκείνο το κουμπί. Να σου πετάει και emeralds. Μμμ. Είναι σαν εκείνο το πράγμα που έχεις δείξει με το βίντεο που έλεγες είμαι πλούσιος. Ναι, το Temple of Notes. Εγώ κατέβαινα από εδώ κάτω πριν γι' αυτό. Να πατήσουμε τώρα αυτό το κουμπί. Το πάτησε. Περιμένετε. Στο επόμενο part. Το πάτησε. Περίμενε, μισό λεπτό. Α, Να Μιχάλη, βάλω το να σου πω τι κάνουμε. Περίμενε τώρα, πρέπει να βάλω το καινούριο παν. Εδώ πέρα μας λέει πως το έφτιαξε. Εδώ πέρα μας λέει πως το Πρέπει να βάλω το καινούριο παν. Γεια σας, είμαστε στο part 2 ακριβώς το ίδιο παιχνίδι. Τι πρέπει να κάνουμε εδώ, κύριε Κώστα? Περίμενε να κλείσει το βίντεο.